υπολογιστή είναι να βελτιώσει την επικοινωνία μεταξύ χρηστών και υπολογιστών μέσω της ορθής σχεδίασης εύχριστων και εργονομικών υπολογιστών προσανατολισμένων στις ανθρώπινες ανάγκες. Παρέχει κατανόηση των αναγκών των χρηστών, οδηγεί σε ορθού σχεδιασμού διαπραγμάτων. Μεθόδους αξιολόγησης συστικότητας υπολογιστών, συστημάτων και μία βάση γνώσεων για τις διαθέσιμες τεχνολογίες αλληλεπίδρασης. Σιμών, τι κάνεις εκεί πέρα? Δεν θα μου απαντήσεις? Να τσεκάρουμε μήπως κουφάθηκε. Εγώ το έκανα νόημα, κυρία, να πιάσει κάτι που ήθελα να το πετάξω και απλά στο χέρι του να... Καλά δεν τρέπεσαι ρε εσύ. Βάζεις χέρι στην κυρία και πάει η κολλητή σου να δικαιολογήσει τα δικαιολόγητα. Μπορείς να σταματήσεις, παρακαλώ, κάτσε κάτω. Ευχαριστώ. Παρακαλώ. Θα μου απαντήσεις? Σε κανένα χρόνο μπορεί. Όχι, ρε ηλίθεια, κατά λάθος έγινε. Τα πήρες γιατί ήθελες να βάλει χέρι σε σένα. Παιδιά, ησυχία. Κάτσε κάτω, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Ησυχία. Σιμών, κι άλλο θύμα. Ήρθα να παρακολουθήσω μάθημα. Τι συμβαίνει? Τίποτα. Απλά είχαμε ένα ατυχές περιστατικό με τον Σιμών και ο κύριος Καραντίνης βιάστηκε να σχολιάσει. Δηλαδή, τι ακριβώς έγινε? Ο Σιμών της έβαλε χέρι. Αλλά για να μην τον δίνει, παίζει και να της άρεσε. Είσαι πολύ γέλιος τελικά. Σιμών, έλα στο γραφείο μου. Τώρα. Σιμών. Τι έπαθες? Ποιος σου το έκανε αυτό? Κάτσε να σε βοηθήσω. Τι είναι αυτό, καψώνω τους συμμαθητές σου? Πες μου. Αφήστε το τώρα. Να σου πω, όχι, θέλω να μου πεις. Όποιος το έκανε θα τιμωρηθεί. Το μόνο που θέλω να πληθώ και να πάω σπίτι μου. Έτσι και με δίνει δική μου, έτσι θα πάθω σοκ. Μην τους καλύπτεις. Μην με ταλαιπωρείτε, σας παρακαλώ. Σε παρακαλώ, πάμε στην διευθύντρια. Πρέπει να ξέρει τι γίνεται στο κολέγιο. Δεν χρειάζεται. Αρκετές φορές έχω πάει τον τελευταίο καιρό. Εγώ πάντως δεν είπα κάτι εναντίον σου. Ταράχτηκα εκείνη την ώρα, αλλά κατάλαβα ότι η χειρονομία έγινε κατά λάθος. Οκ. Να σε ρωτήσω κάτι. Αυτό τώρα το σκηνικό έχει να κάνει με αυτό που έγινε στο μάθημα? Δεν θέλω να το συζητήσω. Είχε τσακωθεί με το Σύφη. Αυτή είναι η συνέχεια. Σας παρακαλώ, μπορώ να το ξεχάσετε. Εσύ μπορείς?